Πούντης είναι ο κότσινος. Χτύπηνε και κλείε. Κλείσε ρε! Γιώργο, χτύπηνε και κλείσε. Πρόσεχε ο κεφάλης. Δυνατά ρε. Ξανά ρε. Τώρα ρε Γιώργο ρε, τώρα ρε. Μπράβο! Γιώργο ξανά πρώτος. Γιώργο, πρόσεχε. Τα χέρια σου, πρόσεχε. Ξανά ρε. Πρόσεχε. Κλείσε το ρε. Κλείσε. Πιο δυνατά ρε, κλείσε το ρε. Με ποιον τον. Γιώργος.